Σήμερα θα φτιάξουμε τον πιο εύκολο χριστουγεννιάτικο κορμό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε ένα μπολ. Ρίχνουμε μέσα αλεύρι κούλα. Κακάο. Άμα έχει πολλούς βόλους θα το κοσκινήσουμε. Baking powder, βανιλίνη, παίρνουμε έναν αυγοδάρτη και ανακατεύουμε. Ζάχαρη, αυγουλάκια, και ανακατεύουμε μέχρι να φρατέψουν. Θα χαμηλώσουμε λίγο τη ταχύτητα. Θα πάρουμε το μείγμα των στερεών και θα ρίξουμε λίγο στο μείγμα των αυγών. Τα υλικά μας έχουν ενσωματωθεί και τώρα θα προσθέσουμε το ηλιέλαιο. Με μια σπάτουλα απλώνουμε να πάει παντού. Ένα κουτάλι θα έκανε εξίσου καλά τη δουλειά του. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς για περίπου 12 λεπτά. Το παντεσπάνι μας είναι έτοιμο. Όσο είναι ζεστό θα πασπαλίσουμε με ζάχαρη άχνη για να μην κολλήσει το τύλιγμα. Θα πάρουμε μια πετσέτα, γάντι γιατί καίει, και θα αναποδογυρίσουμε. Αφαιρούμε τη λαδόκολλα και θα τυλίξουμε προσεκτικά. Τέλεια. Και τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει τελείως. Μόρφατ, μία βανιλίνη, ζαχαρούχο γάλα. Χτυπάμε μέχρι να φρατέψουν. Η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Το παντεσπάνι έχει κρυώσει και με πολύ προσοχή θα το ανοίξουμε για να μην μας σπάσει. Θα το βρέξουμε με λίγο γάλα ή σιρόπι ή χυμό, ό,τι προτιμάτε. Θα απλώσουμε τη μισή κρέμα. Θα πάρουμε ένα ξύλο κοπής για να σερβίρουμε. Πάμε να τυλίξουμε προσεκτικά. Στην υπόλοιπη μισή κρέμα που έμεινε θα ρίξουμε 2 κουταλιές της σούπας κακάο και θα ανακατέψουμε. Και γαρνίρουμε. Με το εργαλείο που καθαρίζουμε πατάτες, κάνουμε φλούδες σε μια κουβερτούρα για να χρησιμοποιήσουμε για το γαρνίρισμά μας. Το βάζουμε στο ψυγείο για 1 ώρα. Ο κορμός είναι έτοιμος. Πάμε να δούμε τι φτιάξαμε. Νομίζω ότι είναι ο καλύτερος κορμός που υπάρχει.
Αυτός λοιπόν ήταν ο πιο εύκολος χριστουγεννιάτικος κορμός. Εσείς κάντε ένα like στο βίντεο άμα σας άρεσε και φυσικά μια εγγραφή στο κανάλι. Από εμένα, καλά Χριστούγεννα σε όλους.